κρίση, αφαίρετα των οπλικών, μεταφέρθηκαν να φωνδεί των στρατιωτών στο τίτλο του Βίου και των αξιωματικών στο πρώτο νεκροταφείο της Αθήνας. Κοντά στη Σεούλ έχει στηθεί μνημείο για τους πεσόντες Έλληνες που γράφει: οι γενναίοι αυτοί στρατιώτες της Ελλάδας εξάκουσαν το έβδομο, το ελεύθερο, το δε ελεύθερο το έμψη, τιμή και δόξα της πεσούς